πει. Ωραία. Όλα είναι στο κουτί. Τζούλιαν, ξεχάσαμε μια μικρούτσικη λεπτομέρεια. Δεν έχω ιδέα πώς να είμαι βασιλοπούλα. Άστο σε μένα. Όλα είναι εδώ στο βασιλικό πρωτόκολλο. Ας αρχίσουμε. Όχι γκρίνια, καυχησιά, άγχος, δυσφορία, γλίστριμα, παραπάτημα, ρούφιγμα, ρέψιμο, φλιαρία και σπατάλη. Να είσαι παρούσα, ευχάριστη και περήφανη. Σωστά να ξέρεις το πυρούνι να κρατάς κάθε στιγμή, αλλά παπούτσια να φοράς. Στα σου πιο βασιλικά, πρόσεχε τα γυαλικά, να γοητεύεις με μια απόσταση γλυκιά. Να διασκεδάζεις μετρημένα και σωστά. Βήμα μη χάσεις το χώρο, πρόσεχε το πρωτόκολλο. Κάθε στιγμή θα φέρεσαι με σύνεση. Μη δείχνεις συναισθήματα κι όχι παραστρατήματα. Με προσοχή να σκύβεις και να χαιρετάς. Όμοι πίσω, κοιλιά μέσα, δακτυλάκι, πηγουνάκι. Γύρνα το κεφάλι αργά-αργά. Το βρήκα! Ανασούλες στις μυτούλες, λάμψε γέλα, χαμογέλα. Μη τους δείχνεις τι αισθάνεσαι. Πέτα! Βασιλοπούλα, αν θες να γίνεις θαυμαστή, να είσαι όμορφη και πάντα κουραστή, πάει το πορτρέτο αν κουνηθείς, στρώμα σκληρό να κοιμηθείς, έξυπνη να σε πάντα και τιμολογή. Μάθε να υποκλίνεσαι, στη μουσική θα κρίνεσαι, να τραγουδάς τις αρμονίες σου σωστά, σωστά. Και έχει μάτια γλυκά, μοναδικά, όταν μπαίνει θεϊκά. Α, ναι! Και να λάμπει ο ήλιος ξανά, τι όμορφια σαν αρόδα γλυκιά. Βήμα μη χάσεις το, Θα με πρώτη στο χορό! μην απελπιστείς, Θα μαζεύει λαμπερό! έτοιμη να σε πάντα για οτιδήποτε. Να είσαι συνεπής, Και με όλους σε πιανείς! να είσαι τυπική, Και με χάρη εκπληκτική! πάντα υπάρχει κατάλληλη στιγμή. Βασιλοπούλα, αν θες να γίνεις ξακουστή, να ξέρεις πως πρέπει να